Τώρα που τελείωσα την περιποίησή μου στα Vivify, να σας πω γιατί αναφέρομαι και σας το κάνω story και γιατί σας αφορά. Επειδή έψαχνα καιρό να κάνω κάτι στο δέρμα μου για να το ξεκουράσω από το δύσκολο χειμώνα που είχα, που ήμουν μονίμως βαμμένη, πολλές φορές και 2 φορές τη μέρα βαφόμουν, λόγω τηλεόραση και θεάτρου. Είμαι όμως ένας άνθρωπος που δεν ήθελα να κάνω κάτι παρεμβατικό, τύπου μπότοξ ή αλουρονικό, ακόμη τουλάχιστον. Προσπαθώ να μην μπω σε αυτή τη δικασία. Ήθελα να το ξεκουράσω και λίγο να φρεσκαριστώ, κάνοντας κάτι φυσικό. Και μίλησα αβιέστα χωρίς να παρεμβαίνουμε κάπως πιο τεχνητά. Όσο μπορούμε ακόμη να το γλιτώσουμε. Εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη, νομίζω το βλέπετε. Και έχω ραντεβού πάλι μέσα στο επόμενο δεκαήμερο, δεν με αφήνουν να το καθυστερήσω άλλο. Κορίτσια εκεί με συμβούλευσαν πολύ, συζητήσαμε κάποιες ώρες και καταλήξαμε στις θεραπείες που θα έκανα. Και είναι θεραπείες με οξέα, με πάρα πολύ ωραίες ουσίες πλούσιες για το δέρμα. Και με όλες αυτές τις μεσοθεραπείες που είδατε, τον καθαρισμό που έκανε πριν το διαμάντι και όλα αυτά, περνάνε μέσα